Τα βασικά χαρακτηριστικά που έχουν όλα τα Lancer Evolution είναι τα εξής. Τετράθυρο αμάξωμα, εξαιρείται το 9 wagon, δίλητρο εν σειρά, τετρακύλινδρο τούρμπο κινητήρα με χρήση intercooler εγκάρσια τοποθετημένο, με διπλούς κεντροφόρους επικεφαλής και ψυγείο λαδιού, τετρακίνηση και δίσκους φρένων σε όλους τους τροχούς. Πιο αναλυτικά για τις γενιές. Το Lancer Evolution 1, κωδικός πλαισίου CD9A. Εξελίχθηκε στην πλατφόρμα του Lancer 4ης γενιάς, με τη σημαντική διαφορά πως το αμάξωμα είχε περισσότερες συγκωλήσεις για να είναι πιο ενισχυμένο. Το Evo 1 ήταν πιο ευέλικτο σε σχέση με τον αντικαταστάτη του, τον Galant, λόγω του μικρού του μεταξονίου, 2,5 μέτρα. Είχε πιο εξελιγμένο κινητήρα με 247 ύπους και περισσότερα αεροδυναμικά βοηθήματα. Είναι η μοναδική γενιά που κυκλοφόρησε με εξώδες πίσω μπλοκέ διαφορικό έναντι του μηχανικού μπλοκέ που έχουν οι επόμενες γενιές. Το Lancer Evolution 2, κωδικός πλαισίου CE9A. Είχε κατά 10 χιλιοστά μεγαλύτερο μεταξόνιο, εξελιγμένη ανάρτηση, φαρδύτερες ζάντες και πιο βελτιωμένη τουρμπίνα, αποδίδοντας ο κινητήρας συνολικά 257 ύπους. Το Lancer Evolution 3, κωδικός πλαισίου CE9A. Οι μηχανικοί εστίασαν στην αεροδυναμική του αυτοκινήτου, στους προφυλακτήρες, στην αεροδομή, προσθέθηκαν 2 ψεκαστήρες στο intercooler και ψύχτρες στα φρένα. Ο κινητήρας, λόγω της αλλαγής συμπίεσης, κέρδισε 13 επιπλέον ύπους, αποδίδοντας συνολικά 270. Επικεφαλής εξέλιξης ήταν ο Ιάπωνας αρχιμηχανικός, το Shiyuki Seoshi. Το Lancer Evolution 4, κωδικός πλαισίου CN9A. Εξελίχθηκε στην πλατφόρμα του Lancer 5ης γενιάς, το μεταξόνιο μεγάλωσε, ο κινητήρας και το κυβότιο των ταχυτήτων μετατοπίστηκαν κατά 180 μοίρες για να υπάρχει καλύτερη ισορροπία βάρους, βελτιώθηκε η αεροδυναμική, η πίσω ανάρτηση και η τουρμπίνα του in-scroll, αποκτώντας 10 ύπους ο κινητήρας, αποδίδοντας συνολικά 280. Εφαρμόστηκε η τεχνολογία Active Yaw Control στο πίσω διαφορικό και οι ζάντες αντικαταστήθηκαν με 16 ιντζών πενταπούλωνες για να τοποθετηθούν τα μεγαλύτερα φρένα. Επικεφαλής εξέλιξης ήταν ο Ιάπωνας αρχιμηχανικός Chiaki Tsujimura. Το Lancer Evolution 5, κωδικός πλαισίου CP9A. Προσθέθηκαν νέα έμβολα με πιο άγρους κεντροφόρους στον κινητήρα και η αεροδυναμική απέκτησε επιπλέον βοηθήματα. Επιπροσθέτως, τοποθετήθηκαν φρένα Brembo με 17 ιντζών ζάντες και χρησιμοποιήθηκαν αλουμινίου εμπρός φτερά, αλουμινίου ψαλίδια στην ανάρτηση και αλουμινίου αεροτομή στο πίσω μέρος, η οποία ρυθμιζόταν χειροκίνητα στο άνω μέρος της. Το Lancer Evolution 6, κωδικός πλαισίου CP9A. Η μπροστινή πινακίδα κυκλοφορίας μεταφέρθηκε προς την αριστερή πλευρά για να ψύχεται καλύτερα ο κινητήρας και το intercooler. Είναι το πρώτο αυτοκίνητο παραγωγής στον κόσμο που χρησιμοποίησε τουρμπίνα με φτερωτή τιτανίου στην έκδοση RS και το τελευταίο Evo που συμμετείχε στους αγώνες στο Group A. Το Δεκέμβριο του 1999 η Mitsubishi, προς τιμή Heineken για τα 4 συνεχόμενα παγκόσμια πρωταθλήματα του Tommi Mäkinen, αποφάσισε να δημιουργήσει την επαιτειακή έκδοση Tommi Mäkinen Edition ή 6,5 όπως συνηθίζεται να αναφέρεται. Την ξεχωρίζουμε από τον αριθμό πλαισίου, τον διαφορετικό μπροστινό προφυλακτήρα, τις λευκές ζάντες της Enkei, τα κοκκινό-μαύρα καθίσματα της Recaro με το λογότυπο στην πλάτη των εμπρός καθισμάτων και τις κόκκινες γραφές στο τιμόνι και στη φούσκα του λευγέ των ταχυτήτων. Είχε επίσης αναθεωρημένη μονάδα διαχείρισης του κινητήρα, την τουρμπίνα του τιτανίου και λίγο πιο χαμηλή ανάρτηση σε σχέση με την 6η γενιά έκδοση GSR. Θεωρείται η πιο επιθετική σε σχεδίαση και συλλεκτική γενιά Evo, ειδικά στο κόκκινο χρώμα με τα αυτοκόλλητα, διότι παρήχθησαν μόλις 644 μονάδες GSR δεξιοτήμονες. Το Lancer Evolution 7, κωδικός πλαισίου CT9A, είναι το πρώτο Evo προδιαγραφών WRC, το οποίο εξελίχθηκε στην πλατφόρμα του Lancer Sedia. Προσθέθηκε στην τετρακίνηση η τεχνολογία του ενεργού μεσαίου διαφορικού Active Center Differential, το οποίο χρησιμοποιεί ένα ηλεκτροϊδαυλικά ελεγχόμενο πολύδισκο συμπλέκτη. Με τη συγκεκριμένη τεχνολογία επιτυγχάνεται 3 φορές μεγαλύτερη αμεσότητα στην πρόσφυση σε σχέση με την προηγούμενη γενιά. Επίσης, μπορεί να ρυθμιστεί η λειτουργία της τετρακίνησης χειροκίνητα μέσω αντίστοιχου πλήθρου από τον οδηγό σε tarmac, gravel ή snow. Ανάλογα δηλαδή με την επιφάνεια που κινούμαστε, συμβάλλοντας στην όσο το δυνατόν καλύτερη ανταπόκριση και κατανομή της τετρακίνησης. Η 7η γενιά είχε προστατευτική ποδιά κινητήρα με αεροδυναμική, βελτιώνοντας έτσι την απόδοση ισχύως όπως και την σταθερότητα του συστήματος διεύθυνσης, ψύχοντας παράλληλα καλύτερα τα φρένα και το κυβότιο των ταχυτήτων. Επιπλέον τοποθετήθηκαν καπό αλουμινίου, σωληνώσεις αλουμινίου στον κινητήρα, 3 ψεκαστήρες στο μεγαλύτερο intercooler και φαρδύτερες ζάντες.
Η πίσω ορατομή ρυθμιζόταν χειροκίνητα για τελευταία φορά σε Evo. Ακόμη, εξελίχθηκε η τεχνολογία του πίσω διαφορικού Active Yaw Control και το ABS απέκτησε ηλεκτρονική κατανομή. Είναι η τελευταία γενιά της οποίας όλα τα πλαίσια που παρήχθησαν είναι homologation. Μόνο για την αγορά της Ιαπωνίας παρήχθηκε μια πιο εκλεπτισμένη σε εμφάνιση έκδοση, η GTA ή 7,5 όπως συνηθίζεται να αναφέρεται. Αυτό το μοντέλο έχει αυτόματο σηριακό κυβότιο 5 σχέσεων, πρώτη φορά σε Evo και πιο συμβατική εμφάνιση. Κατασκευάστηκαν συνολικά 2.500 μονάδες GTA. Επικεφαλής μηχανικός εξέλιξης για τον κινητήρα ήταν ο Ιάπωνας Hiroshi Yanagisawa. Το Lancer Evolution 8, κωδικός πλαισίου CT9A. Υιοθέτησε το πρόσωπο της μάρκας στον εμπρόστιο προφυλακτήρα με το δίεδρο τρισδιάστατο λογότυπο, το οποίο σχεδιάστηκε από το Γάλλο σχεδιαστή Olivier Boulet για να τονίσει εκείνη τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο την εταιρική ταυτότητα των αυτοκινήτων της Mitsubishi Motors. Είναι το πρώτο Lancer Evolution που έλαβε τις απαιτούμενες εγκρίσεις προδιαγραφών για να εξαχθεί επίσημα από την Ιαπωνία σε ηπείρους όπως η Ευρώπη, η Αμερική, η Οκεανία και η Ασία. Επίσης, είναι το πρώτο τετράθυρο αυτοκίνητο παραγωγής στον κόσμο με υψηλή αεροτομία από carbon fiber υλικά και το πρώτο Evo με εξάρι χειροκίνητο κυβότιο. Ακόμη εξελίχθηκε η τεχνολογία του πίσω διαφορικού Super Active Yaw Control και το ρεζερβουάρ αυξήθηκε κατά 7 λίτρα σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, φτάνοντας συνολικά τα 55 λίτρα. Στις εκδόσεις RS είναι 50. Για πρώτη φορά σε Lancer Evolution διατίθεται η έκδοση Mitsubishi Racing, η οποία έχει στον εξοπλισμό της αλουμινίου οροφή, το πρώτο ιαπωνικό αυτοκίνητο, με το Vortex Generator πάνω στην οροφή, αναρτής της Bilstein με ελαττήρια της Airbag, πιο άγριους ακεντροφόρους, βελτιωμένη τουρμπίνα, διαφορετική χαρτογράφηση στον εγκέφαλο του κινητήρα της τετρακίνησης και των φρένων, σφυρίλατες ζάντες 17 inch της BPS, ψύχτρες φρένων, κουρόχρωμα φωτιστικά σώματα με εμπρόστια φώτα ξένων και προβολής ομίχλης, βελούδινα καθίσματα και τους μετρητές οργάνων στο εσωτερικό. Διευθυντής προϊόντος στο Evo 8 MR ήταν ο Ιάπωνας Hideyuki Uwata. Το Lancer Evolution 9, κωδικός πλαισίου CT9A. Η εισαγωγή απέκτησε ηλεκτρονικό σύστημα μεταβλητού χρονισμού των βαλβίδων MIVEC και βελτιωμένη τουρμπίνα, της οποίας ο στροφιλοσυμπιεστής στην έκδοση RS είναι από κράγμα μαγνησίου. Το πρώτο αυτοκίνητο παγκοσμίως. Υπήρχε διαθέσιμη και η έκδοση MR. Είναι το πρώτο Evo που βγήκε σε βάγκον αμάξωμα και προσφερόταν με το χειροκίνητο εξάρι κυβότιο ταχυτήτων GT Wagon, όπως και με το σηριακό αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων 5 σχέσεων GTA Wagon, το οποίο συναντήσαμε για πρώτη φορά στο Evo 7 GTA. Παρήχθησαν συνολικά 2.500 μονάδες Wagon, μόνο για την αγορά της Ιαπωνίας. Το 2005 παρουσιάστηκε μια πρωτότυπη έκδοση στο αμάξωμα του Evo 9, το ηλεκτρονικό Evolution MIV. Έφερε μια καινοτόμα τεχνολογία στην τετρακίνηση με ηλεκτρονικούς ρότορους σε κάθε τροχό, οι οποίοι απέδιδαν συνολική ισχύ 270 ύπων. Διευθυντής σχεδίασης του Evo 9 ήταν ο Ιάπωνας Hiroshi Fuji. Το Lancer Evolution 10, κωδικός πλαισίου CZ4A. Δημιουργήθηκε εξ ολοκλήρου από την αρχή, διατηρώντας και εξελίσσοντας τα βασικά χαρακτηριστικά των προηγούμενων γενιών. Για πρώτη φορά έγινε χρήση ατσάλινων υλικών στον κλωβό ασφαλείας του αμαξώματος. Προσθέθηκαν στάνταρ 9 αερόσακοι, 3 στις εκδόσεις RS, διπλού σταδίου του οδηγού και του συνοδηγού, για να φουσκώνουν ανάλογα με τη σοβαρότητα της πρόσκρουσης, ελαχιστοποιώντας έτσι την πιθανότητα τραυματισμού των επιβατών, αποκτώντας ευθέως την ανώτατη διάκριση στις δοκιμές πρόσκρουσης. Ο κινητήρας 4B11T απέδιδε 295 ύπους και έφερε αλουμινίου μπλοκ το πρώτο Evo, τουρμπίνα από γράμματα χρωμονικελίου, ηλεκτρονικό σύστημα μεταβλητού χρονισμού των βαλβίδων MIVEC, εξαγωγής-εισαγωγής με καδένα. Εξελίχθηκε επίσης ένα ημιαυτόματο κυβότιο διπλού συμπλέκτη Sportronic Swift Transmission 6 σχέσεων. Το χειροκίνητο κυβότιο είχε 5 σχέσεις. Εξελίχθηκε η τετρακίνηση περαιτέρω με το σύστημα Super All Wheel Control, το οποίο ενσωματώνει πλέον 4 λειτουργίες. Την διαχείριση του ενεργού μεσαίου κεντρικού διαφορικού Active Center Differential, του πίσω διαφορικού με την τεχνολογία Active Yaw Control, του συστήματος ευστάθειας Active Stability Control και του Sport ABS για το σύστημα της πέδησης. Οι ζάντες μεγάλωσαν από 17 σε 18 ίντσες για να τοποθετηθούν τα μεγαλύτερα φρένα της Brembo. Δόθηκε ιδιαίτερη έμφαση στην πολυτέλεια του εσωτερικού και στην συνολική του συναρμογή, ειδικά στην έκδοση MR. Το 2015 η Mitsubishi αποφάσισε να σταματήσει την παραγωγή του Lancer Evolution λόγω των ρήπων και παρήχθηκε η επαιτειακή έκδοση MR Final Edition, η οποία έχει το 5 χειροκίνητο κυβότιο της έκδοσης GSR με τον πλούσιο εξοπλισμό της έκδοσης MR. Παρήχθησαν συνολικά 2.500 μονάδες παγκοσμίως. Διευθυντής σχεδίασης του Evo 10 ήταν ο Ιάπωνας Masaki Matsuhara.